όσο γίνεται πιο συνεκτική, ουσιαστική και παραγωγική συζήτηση. Έχουμε μια μεγάλη ευκαιρία να έχουμε τον Υπουργό δίπλα μας, εδώ, επί τόπου. Έχει ήδη μία πρώτη εικόνα των ζημιών που έχει γίνει, άρα μένει και είναι στο χέρι μας να κάνουμε παραγωγική, αποτελεσματική και χρήσιμη τη συνάντησή μας. Για να γίνει αυτό όμως, πρέπει να πάμε βήμα-βήμα. Γνωρίζω ότι για κάποια θέματα μπορεί να μας απαντήσει σήμερα, γιατί χρειάζεται να κάνει και μια προετοιμασία μαζί με την αρμόδια Υπουργεία, και έτσι είναι το σωστό. Και βεβαίως για αυτά που πραγματικά θεωρεί ότι άμεσα μπορεί να δεσμευτεί, γιατί είναι μόνο στη δικιά του αρμοδιότητα, έχει καλώς. Λοιπόν, αγαπητοί φίλοι, οι ακραίες καιρικές συνθήκες χτυπήσανε το πιο παραγωγικό και δυναμικό κομμάτι μας του αγροτικού τομέα. Λοιπόν, ανταποκριθήκαμε άμεσα, έγκαιρα, για να αντιμετωπίσουμε τα πρώτα, τα επίγοντα, τα οποία ήταν, καταρχήν, να κηρύξουμε την περιοχή σε καθεστώς εκτάκτου ανάγκης. Το κηρύξαμε, αγαπητοί φίλοι, την ίδια μέρα. Την ίδια μέρα, το πρωί βρήκαμε πλημμυρισμένα τα χωράφια μας, 2 η ώρα, είχε κηρυχθεί η περιοχή σε καθεστώς εκτάκτου. Γιατί αυτό? Για να μπορούμε να κάνουμε τις άμεσες παρεμβάσεις. Να μπορούν οι Δήμοι να λειτουργήσουν, να μπορούν οι ΤΟΕΠ και οι ΒΟΕΠ να λειτουργήσουν, αλλά και οι υπηρεσίες. Παράλληλα ξεκινήσαμε 2 διαδικασίες. Η μία είναι να κάνουμε μια πρώτη καταγραφή των ζημιών. Οι ζημιές ήταν και στον αγροτικό τομέα, ήταν σε επίπεδο υποδομών, ήταν σε επίπεδο δικτύων και βεβαίως ήταν και στην επιχειρηματικότητα που πληγήκανε πάρα πολύ μικρές και μεσαίες επιχειρήσεις και καταστήματα και κυρίως στη Βάρδαρα και στα άλλα χωριά. Άρα λοιπόν κινηθήκαμε σε 3 ταυτόχρονα κατευθύνσεις για να ανταποκριθούμε στο πρόβλημα. Το πρόβλημα δεν είχε μία πτυχή μόνο την αγροτική παραγωγή. Το πρόβλημα είχε πολλές πτυχές και δεν πρέπει να ξεχάσουμε καμία. Ταυτόχρονα ο ΕΛΓΑ ξεκίνησε με δικά του κλιμάκια να έχει μια πρώτη εικόνα. Κατέβηκε εδώ το κλιμάκιο από την Περιφερειακή Διεύθυνση της Ακαΐας, συν οι επιτροπές που συγκροτήθηκαν από κλιμάκια ηλιοπώνων των Περιφερειακών Διευθύνσεων Γεωργίας της Περιφέρειας. Και ταυτόχρονα, οι Δήμοι του ξέρουν πάρα πολύ καλύτερα, γιατί βλέπω μόνο περισσότερο παραγωγούς και όχι επιχειρηματίες και εμπόρους, κινηθήκαμε και τις επιτροπές για τα ατομικά που έπαθαν ζημιές. Νομίζω ότι σήμερα είμαστε σε ένα πολύ καλό επίπεδο προετοιμασίας και καταγραφών. Τι πρέπει να κάνουμε? Και αυτό που πρέπει να κάνουμε πρέπει καταρχήν όλοι να το κατανοήσουμε για να έχουμε αποτέλεσμα. Αμέσως μετά από αυτή την πρώτη εικόνα που έχουμε, την αντικειμενική εικόνα, μένει η οριοθέτηση της πληγήσας περιοχής. Η οριοθέτηση είναι μια σύνθετη διαδικασία, ο Υπουργός το ξέρει καλύτερα εμού, που είναι πολλά στην αρμόδια Υπουργεία. Και πρέπει να τα κάνουμε από τώρα, να τα κάνουμε σωστά, να μην αφήσουμε κρεμότητες και να μην τρέχουμε μετά να καλύψουμε κρεμότητες που δεν τις έχουμε κάνει. Βρισκόμαστε σε επαφή με όλα τα Υπουργεία. Ο κύριος Κουρουκλής, ο Υπουργός Εσωτερικών, ήταν στην περιφερειά μας πριν από 3 μέρες και βρίσκεται σε επαφή και με τα άλλα συναρμόδια Υπουργεία. Έχει πλήρη εικόνα και κυρίως με τα 2 Υπουργεία Υποδομών, αλλά και Οικονομίας και Επιχειρηματικότητας. Έτσι ώστε όταν φτάσουμε να γίνει οικία για την οριοθέτηση, να προβλέπει τι αποζημιώνεται, σε ποιο κόστος αποζημιώνεται, τι μονάδα αποζημίωσης μπορεί να γίνει. Και έχουμε
το άλλο κομμάτι, να φύγουμε από αυτό, που είναι η αγροτική παραγωγή, η αγροτική εκμετάλλευση, ΕΛΓΑ και η στήριξη, η άμεση των αγροτών. Να τα ξεχωρίσουμε αυτά τα δύο, γι' αυτό το έβαλα έτσι, να μην τα μπλέξουμε, για να πούμε στο τέλος αποτελεσματική χρήση. Κύριε Υπουργέ, η περιοχή μας έχει δύο μεγάλα πλεονεκτήματα. Το ένα έχει πρώιμη παραγωγή. Πρώιμη και εξωστρεφή παραγωγή. Ίσως είναι από τα μοναδικά μοναδικός γεωργικός αγροτικός χώρος που έχει εξωστρέφεια στην παραγωγή. Και η συγκεκριμένη περιοχή είναι οι περισσότερες καλλιέργειες μη επιδοτούμενες. Μη επιδοτούμενες. Άρα λοιπόν οι περισσότεροι στηρίζονται από την πώληση και μόνο του προϊόντος. Αυτό είναι ένα θέμα που πραγματικά ξέρουμε τι σημαίνει να χάσεις την παραγωγή σου, να χάσεις την εκμεταλλευσή σου και τι χρόνο χρειάζεται η αποκατάσταση πέρα από τους σπόρους και πότε θα έχεις την ίδια παραγωγή. Λοιπόν, οι ζημιές ήταν καταρχήν στην υπαίθρια παραγωγή μας. Στην παραγωγή μας ήταν εκτεθειμένη στην ύπαιθρο. Είχαμε πρώιμα κυπευτικά ή όψιμα κυπευτικά, να το πω καλύτερα, ή διπλής καλλιέργειας κυπευτικά, κυρίως πατάτες, φράουλες, καρότα, τα πάντα. Δηλαδή σε ό,τι αφορά τα κυπευτικά είμαστε ένα καλό περιβόλι, δυναμικό περιβόλι της χώρας. Λοιπόν, έχουμε τις θερμοκηπιακές καλλιέργειες, τις είδατε κι εσείς, που μας δίνουν πολύ πρώιμα προϊόντα και αυτά τα προϊόντα πηγαίνουν στο εξωτερικό και έχουμε και τις υποδομές. Και στη μία περίπτωση και στην άλλη. Δεν θα πω τίποτε παραπάνω, θέλω να κρατήσουμε από κοινού δύο θέματα. Το ένα είναι που μας ενδιαφέρει και θέλω να το ξεχωρίσουμε από το γενικό και κάνω και μία παράκληση, όχι ότι δεν έχει τα βασικά η πολιτική, να πιάσει και την επικαιρότητα, το άμεσο, το επίγον, αλλά πρέπει να ξεχωρίσουμε τι κάνουμε με τη ζημιά που έχουμε πάθει και να δούμε σε δεύτερο χρόνο τα προβλήματα γενικότερα στην αγροτική οικονομία. Να μην τα μπλέξουμε, θα έκανα μία παράκληση προς τους φίλους, να μην τα μπλέξουμε στη σημερινή διαδικασία και στο τέλος δεν κάνουμε τίποτα. Βεβαίως είναι και η φορολόγηση ένα θέμα, εγώ είδα το πανό, μιλάω κάθε μέρα με τους αγρότες, αλλά να ξεχωρίσουμε πρώτα τι κάνουμε με την πληγήσα περιοχή, τις αποζημιώσεις, τις αποκαταστάσεις και να δούμε παράλληλα και τα άλλα. Θα φτάσω σε όλα, Πρόεδρε μου, θα φτάσω σε όλα. Όμως θέλω να ξέρετε ότι ο Υπουργός κατέβηκε σήμερα κάτω, το τιμά, πήγαμε επιτόπου στα χωράφια, περπατήσαμε στα χωράφια, γιατί η δύναμη του αγροτικού τομέα είναι το χωράφι και είναι και ο άνθρωπος. Είδαμε όλα τα θέματα που έχουν να κάνουν με τις καταστάσεις και έχουμε και μια μεγάλη εκκρεμότητα που αφορά το εργατικό δυναμικό και την έλλειψη του θεσμικού πλαισίου που υπάρχει. Μια μεγάλη εκκρεμότητα. Αλλά κάνω μια παράκληση προς όλους να τα ξεχωρίσουμε. Αποκαταστάσεις, αποζημιώσεις και μετά τα ευρύτερα. Κύριε Υπουργέ, εδώ χτυπάει η καρδιά της παραγωγής. Και χώρα χωρίς παραγωγή δεν έχει μέλλον. Και έξοδος από την κρίση δεν θα έρθει ποτέ αν δεν δούμε την παραγωγική ανασυγκρότηση της περιοχής μας. Για μας, για την περιφέρεια Δυτικής Ελλάδος, η παραγωγική ανασυγκρότηση και κυρίως του αγροτικού τομέα είναι πολύ ψηλά στην πολιτική μας ατζέντα. Έχουμε το σχέδιό μας, το καλλιεργητικό μας πλάνο, έχουμε σε ένα πολύ προθυμένο στάδιο την αγροδιατροφική σύμπραξη και έχουμε και ολοκληρωμένες πολιτικές, βεβαίως σε μια περίοδο πολύ δύσκολη. Ξέρουμε ότι η πατρίδα μας δεν έχει τους σπόρους που θέλαμε. Το ξέρουμε όλοι. Η πατρίδα είναι η δικιά μας, δεν είναι των αλληνών. Και καλούμαστε σε ένα δύσκολο οικονομικό περιβάλλον να πάρουμε τις καλύτερες δυνατές αποφάσεις για να υπάρχει ένα μέλλον. Εγώ θέλω να ευχαριστήσω όλους τους βουλευτές για την παρουσία τους σήμερα εδώ, τους συνεργάτες μου από την περιφέρεια και θα ήθελα
επειδή τη διαδικασία θα την κρατήσει ο κύριος Νικολάου, να ακούσουμε και τους αγρότες που έχουν πάθει τη ζημιά. Να μην κάνουμε μια γενική συζήτηση και αυτούς που έχουν πάθει ζημιά. Εγώ βλέπω και τις ομάδες παραγωγών εδώ, και θα ακούσουμε και τις ομάδες παραγωγών. Είναι ο συνεταιρισμός από το ΛΑΠΑ, βλέπω τον πρόεδρο, είναι μελισσοκόμος, βλέπω καινοτόμες καλλιέργειες που είναι μεγάλη τιμή για μας που είναι μέσα στα ράφια της Αθήνας. Θα ακούσουμε όλες τις πλευρές για να μπορέσουμε να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Εγώ να σας ευχαριστήσω, θα παρέμβω όπου χρειαστεί. Θα ήθελα όμως κάποια στιγμή να πάρει το λόγο ο Αντιπεριφερειάρχης Αγροτικής Οικονομίας να μας δώσει μια εικόνα με τις καταγραφές πρώτα που έχουν γίνει. Αν μπορούσαμε, κύριε Πράμωνα, εδώ πέρα τώρα να μας πείτε 3 πράγματα